Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο εδώ στο YouTube. Σήμερα παίζουμε part 2 με αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι. Όπως το βλέπετε. Εδώ έχουμε και ένα αδερφή μου. Σοφία, μίλα λίγο. Γεια! Oh my god. Oh man. Α, με σκότωσε. Παιδιά, εσείς έχετε παίξει ποτέ αυτό το παιχνίδι? Ναι, το γράψε στα σχόλια. Ω, τι είναι αυτό, ρε. Oh man. Oh shit, man. Τι φάση, ρε μπρο. Τι γίνεται εδώ, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό, δεν είναι κάτι. Oh man. Κυνηγάει με... Μαλάκα, τους ανατινάζει. Oh my god! Oh! Skibidi bombo, skibidi bombo class, skibidi. Τι πήξαμε, μαλάκα. Oh man. Εδώ είναι. Κάνε! Αυτό είναι. Αυτό είναι. Για όσο μπορούσε να ήταν. Μπαμ. Ναι, δεν χρειάζεται, δεν χρειάζεται. Απλά φύγε. Είναι αυτό! Okay, man. I don't care, man. Εντάξει τώρα, δεν χρειάζεται να μιλήσουμε. Απλά τρέχουμε. Oh, man. Oh, man. Bro, chill. Ναι, από εκεί, σε παρακαλώ, μπες μέσα. Ωραίος παιδότος. Εμείς φεύγουμε γιατί πεθάνουμε. Τι φάση! Μαλάκα, τους ανατινάζει, λες και είναι μπαμπάκια! Ω, έρχεται! Επίσης αυτό πεις να τρέχει με το λεπτό James τρέχει, τι είναι αυτό! Ω, τρέχα! Ναι, οκ, man. Okay, man. Don't care! Γιατί πάμε από εκεί πέρα! Και ποιος έχει απομένει! Hi, man. Πάτε απ' τη γέφυρα! Oh, man. Επίσης εδώ πηγαίνει κάποιοι ρε μαλάκα. Επίσης εδώ μέσα τι είναι! Oh man. Hey bro!
chill, man, chill. Oh no, man. Τι εκεί πέρα. Έρχεται. Μας κυνηγάει η τράκα. Oh, man. Ωραία, πούστη. Σιγά. What the fuck, 60 μέτρα και με 500 χιλιόμετρα. Σάιμον. Γερμίν. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Oh, man. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βάρεστε ένα like, κάντε και ένα subscribe. Αυτά, γεια.